Νιώθω ανυπομονησία γιατί δεν την έχουμε γυρίσει ακόμα. Θα βγει πολύ καλή, είμαι σίγουρος. Νιώθω πολύ ωραία γιατί θα σκοτώσω κάτι τρομοκράτες και θα κυνηγήσω έναν τη CIA. Πολύ ωραία, πραγματικά. Και είμαι και σεναριογράφος ψηλό. Σε μικρού μήκους μόνο, που έχουμε βγάλει κάτι εκτελέσεις. Έχω εκτελέσει τον Παναγιώτη και τον Αλέξανδρο. Στο Skydive LTD μαζί με το φίλο μου τον Χριστόφορο που τραβάει και γελάει αυτή τη στιγμή. Θέλω να δώσω λίγο suspense στους θεατές για να μας ακολουθήσουν, γιατί αν δεν έχουν υπόσχεση ότι θα βγει και δεύτερο, σιγά μην ακολουθήσουν. Το τέλος, όχι ακόμα. Θα το δείτε στις οθόνες. Στο Facebook δηλαδή, γιατί και στο YouTube. Ευχαριστώ. Σε αυτή την ταινία που φτιάχνουμε μικρούς Unknown. με σεναριογράφο τον Τζόνι Κανομακούλας και σκηνοθέτη Παύλα Producer, Παύλα όλα. Παύλα Everything, τον πολύ αγαπημένο μας φίλο Χριστόφορο Παπαναγιώτου. Από ό,τι μου έχουν πει τουλάχιστον, είμαι ένας πράκτορας της CIA, στο οποίο δεν έχει ξεκαθαριστεί ακόμα η θέση του. Μπορεί να είναι και double agent στην τελική. Θα είναι δύσκολο το πράγμα. Ίσως να μου δοθεί και η ευκαιρία να επιλέξω το τι θα είμαι. Αυτά όλα. Όποιος θέλει να κάνει μια άλλη ερώτηση στον πολύ γνωστό φήμης ηθοποιό Άγγελο Μιλωνάς, την κάνει τώρα. Εννοείται και θα κερδίσουμε, θα πούμε πρώτη, 3 χιλιάρικα. Εννοείται πως ναι, γιατί με όλους τους ηθοποιούς που συνεργάζομαι είναι εξαιρετικά παιδιά και έχουν έμπνευση και διάθεση. Ήμουν μεγάλας. Δεν είναι ένα καλύφα. Δεν είναι καλύφα. Εμένα με φαντάζει καλύφα. Από εδώ ο κύριος σκηνοθέτας και σεναριογράφος από εδώ, ο Γιάννης Οικονομόπουλος και σκοτώνεις. Και πραγματιστής δηλαδή. Εντάξει, είναι ωραία ταινία, να τη δείτε παιδιά. Δηλαδή νιώθω πάρα πολύ ωραία γιατί θα παίξω μια ταινία, είναι η πρώτη μου ταινία στο... Αυτά. Είναι η πρώτη ταινία που θα παίξω στη ζωή μου. Έχω κάνει και μερικά σκετσάκια παλιά, όταν δούλευα για κάτι. Παιδιά, ο σκηνοθέτης, άμα βλέπετε από την μεριά μου παιδιά, γελάει. Τι εννοώ. Στην ταινία που δείχνει είναι κάποιος ο οποίος είναι αιχμάλωτος, όμοιος κάνει το μικροφόνο και η σχέδια που ρωτάει, και αυτός ο όμοιος μόνο θα είμαι εγώ. Την ταινία τη φτιάχνουμε γύρω στα 5-6 παιδιά που είμαστε όλοι φίλοι σχετικά γι' αυτό. Μάλλον μόλις τελειώσει την ταινία, αν τελειώσει νωρίς, θα την πάμε σε ένα μικρό, σε ένα διαβασμό μικρού μήκους ταινιών με την να αναλύσουμε. Το Unknown. Αυτή την ταινία τη σκέφτηκα με έναν φίλο μου πολύ αγαπημένο, τον Γιάννη Οικονομόπουλο, την ώρα που ήμασταν στο ίντερνετ. Τώρα πώς καταλήξαμε στο να την τραβήξουμε, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ναι, το σενάριο που έγραψε ο Γιάννης Οικονομόπουλος το έχω επεξεργαστεί προσωπικά εγώ.
Έχω κάνει μερικές μετατροπές γιατί πιστεύω ότι έτσι θα έχει καλύτερο νόημα γενικά το θέμα όλο. Και επίσης θα μας βοηθήσει για το Part 2, άμα κάνουμε Part 2. Έχουμε σκεφτεί με τα παιδιά εδώ πέρα ότι να την ανεβάσουμε με κάποιους διαγωνισμούς για να πάρουμε ένα χρηματικό έπαθλο που πιστεύουμε ότι θα κερδίσουμε. Ένας διαγωνισμός για να πω τώρα είναι το emovie.gr, όπου όλοι οι φοιτητές της Ελλάδος συμμετάσχουν και μπορούν να κερδίσουν στο διαγωνισμό αν θέλουν. Επίσης από εκεί πέρα μπορούμε να το κάνουμε πώς σε τίποτα άλλο διαγωνισμό στο εξωτερικό. Θα βάσουμε στο προσωπικό μας κανάλι στο YouTube και στο group μας στο Facebook.